Θα του πεις να σπάσει μια σωλήνα, θα πάρα. Δεύτερο, θα πεις από το κινητά, προχωράτε άκρο. Θα σας ακούσει ότι δεν δουλεύει η τέτοια αυτή τη δουλειά, για να πάμε να δουλεύουμε το παιδί γιατί στην τέτοια. Να πάμε στην αρχαία οδούσα. Πάμε τον πειραγό εκεί να κάνει μια τέτοια. Ναι. Για πέστε μας εδώ εσείς που ήσασταν στη φωτιά εκείνη και την ώρα, τι ζήσατε εδώ στο σημείο της φωτιάς. Πέστε μου για το εκκλησάκι, πώς σώθηκε το εκκλησάκι εδώ πέρα. Βλέπουμε ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θαύμα. Ναι, όπως είπατε είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θαύμα. Γύρισε ο αέρας, ενώ έρχονταν για να καεί το εκκλησάκι, γύρισε ο αέρας κατευθείαν και πήγε από τη μεριά του στρατοπέδου. Βλέπουμε ότι ούτε το νάιλον, ακόμα και το νάιλον της τέντας που κάθεστε εδώ πέρα, παιδιά, δεν έχει η θερμοκρασία που είχε αναπτυχθεί εδώ τριγύρω, πρέπει να ήταν τεράστιοι βαθμοί. Δεν έχει λιώσει, δεν έχει πειραχτεί ούτε η τέντα, ακόμα και η τέντα. Τίποτα, όπως τα λέτε. Θέλουμε να μας πείτε από την πείρα σας εάν αυτό το πράγμα μπορεί να συμβεί. Στα 5 μέτρα απόσταση από το εκκλησάκι να υπάρχουν δύο μεγάλες αιστείες φωτιάς και να μην έχει πειραχτεί ούτε η κεραμοσκεπή που είναι ξύλινη, ακόμα ούτε το νάιλον από την τέντα. Όχι, εμείς πιστέψαμε έτσι όπως ερχόταν η φωτιά θα καιγόταν το εκκλησάκι, αλλά έγινε το θαύμα και έφυγε, άλλαξε η ροή του αέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επισήμανση που μας κάνατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά.